μάνετζερ. Φίλιππε, καλώς το. Τι είναι, παιδιά, sorry, Ποτίζεις. Τραγουδούσε, ναι, έλεγα ένα κομματάκι. Καινούριο. Έλα, κάτσε, έχουμε κακά, ναι, έλα, κάτσε. Πόντιζα γιατί έχουν ξεραθεί όλα τα φυτά εδώ. Ας πω κάτσε μου, γιατί έχουμε να πούμε κάτι. Γιατί το λάστιχο εδώ να πούμε έτσι. Κάτσε λίγο. Ευχαριστώ Κατερίνα. Ευχαριστώ, ρε. Τι έγινε? Τζάβα οι πρόβες. Ποιες πρόβες? Όλο αυτόν τον καιρό. Ναι. Έχουμε κακά, ναι. Κάναμε πρόβες. Δεν κάνω. Ναι. Α, σωστά. Και τώρα together. Και τι έγινε, πού θα παίξουμε, στις 12 Ιουλίου? Δεν παίζουμε. Όχι! Δεν είμαι καλά, έλα παιδιά, δεν μπορώ. Νερό. Μα γι' αυτό περιμένω όλο το χειμώνα! Όχι, παίζουμε!